Και εκεί που κάθομαι αμέριμνο σε δουλίτσα μου, έρχεται ο συνάδελφος, ένας καλοκάγαθος και αξιαγάπητος άνθρωπος, και μου προτείνει να παίξω ένα παιχνιδάκι που στο Metacritic έχει μαζέψει ένα γερό 75%. Το όνομά του με έψησε αρκετά. Dead Core. Νεκρός στην ονομασία. Μου αρκούσε. Το πυρήνας. Παγερά αδιάφορο. Παίρνω το παιχνιδάκι και λέω να αρχινήσω να παίζω ένα απόγευμα θλιμμένο μετά από 3 ώρες υπερορίας. Η εισαγωγή πραγματικά με προκάλεσε. Φουτουριστικά γραφικά που για να σου έρθουν στο μυαλό πρέπει να έχεις δει Star Wars και λίγο Star Trek, πολλές φορές επανάληψη, ή να έχεις πέσει σε χύτρα με ναρκωτικά όταν ήσουν μικρός. Και το παιχνίδι ξεκινάει. Σου φέρνει λίγο με FPS, αλλά στην αρχή δεν έχει όπλο. Αρχίζει να πηδάς από τετράγωνο σε τετράγωνο και από διάδρομο σε διάδρομο. Και ναι, κάποια στιγμή βρίσκεις και ένα όπλο. Ναι, καλά όμως περίμενε, γιατί κακούς δεν βρίσκεις και αρχίζει να διερωτάσαι τι στο καλό παίζει εδώ και μία ωρίτσα. Συνεχίζω να πηδάω από τετράγωνο σε τετράγωνο, τα οποία είναι ξεκούδωνα στον αέρα, απλά στέκονται εκεί, αιωρούνται, βρίσκω και κάτι εκτοξευτές που σου μου δίνουν μεγαλύτερο άλμα. Α, και το όπλο που είχαμε πει πριν από λίγο το χρησιμοποιείς. Όχι σε τέρατα, όχι σε εξωγήινους, αλίμονο, ένα παιχνίδι Dead Core παίζουμε, αλλά σε laser EMP τα οποία είναι όντως απειλητικά. Σε ρίχνουν από τα τετράγωνα. Ναι, στο κενό. Και όπως καταλαβαίνετε τον τίτλο, Dead. Νεκρός. Οκ, εκεί πέρα αρχίζω να πιάνω λίγο τον τίτλο του παιχνιδιού, κάπου στο 7ο-21ο λεπτό. Είχε πάρα πολλά dead. Όντως αρκετά. Ειλικρινά, δεν είναι καλή στιγμή να αρχίσει να παίζει μετά από υπερορία με τα νεύρα λίγο τεντωμένα από την κούραση. Και προχωρά σιγά σιγά, γιατί απλά κάπου πέθανες ξανά και βγήκε στο respawn. Να σημειώσω ότι πρέπει να κοιτάς να βρίσκει τη συνέχεια, πράγμα δύσκολο για κάποιον που έχει ήδη χρωματοψία, σαν και εμένα, και το όλο περιβάλλον μοιάζει αρκετά. Κοίτας αριστερά, σαν να κοιτάς δεξιά. Κοίτας και πάνω, σαν να κοιτάς και κάτω. Μήπως να το κόψω λίγο ευθεία. Το υπερδιαστήμο όπλο μας έχει 30 βολίτσες και για όλα τα απειλητικά EMP laser μέχρι το επόμενο checkpoint respawn. Έχει και σωματωμένο ρολόι για να βλέπεις πόση ώρα σου πάει τα νεύρα το κάθε σημείο. Really, να πούμε και λίγο το αγγλικό μας, δεν ξέρω αν το πρώτο chapter είναι tutorial ή όχι. Δεν έκατσα ειλικρινά να δω και ολόκληρο walkthrough μέσω YouTube. Απλά εγώ ήθελα να το κάνω uninstall κάπου στο μισάρο. Λίγο τα νεύρα, λίγο τα πολλά death, δεν ήθελα και πολύ, του τράβηξα και ένα delete. Τα γραφικά του είναι λίγο πολύ φουτουριστικά. Όλα αιωρούνται από ένα σημείο και μετά. Πολύ καλά ακόμη και για μένα που δεν είμαι φαν των παραγωγών φαντασίας. Άμα είσαι φανατικός και έχεις και υπομονή, δεν θα ήταν κακό να το δοκιμάσεις. Μπορεί και να σ' αρέσει. Αν έχεις πέσει σε χύτρα με ναρκωτικά μικρός, όπως είχα αναφέρει προηγουμένως. Η μουσικούλα, ατμοσφαιρική και εξωγήινη. Δεν πας με υπερδιαστημική ταχύτητα techno rave για να σου έχει μπιτάκια. Σε βάζει σίγουρα στο κλίμα του παιχνιδιού. Για να δούμε όμως αν τα κατάφερε το Dead Core στο gameplay. Αρκετά καλή ανταπόκριση στις εντολές που δίνουμε μέσω του χειριστηρίου. Αν και το κομπί που θα λιώσουμε έτσι πως το φαντάζομαι και έτσι πως έπαιξα αρκετά είναι το πήδημα, το jump ρε μαθεόφοβοι, μη πάνω στο πονηρό, και αν δεν έχουμε υπομονή, αν μας πιάνουν τα νεύρα εύκολα, θα προτείνω να μην αρχίσουμε με μιξταβόρ, αταράξ και λεξοτανή. Απλά να μην χρησιμοποιήσουμε ασύρματα punch, πληκτρολόγια και ποντίκια. Φεύγουν εύκολα από τα χέρια και έχουν μια περίεργη ροπή προς τον τοίχο. Κοστίζουν και λίγο κρυβούτσικα την περίοδο αυτή. Συνοψίζοντας, αν σε ψήνουν γενικά οι υπερπαραγωγές διαστημικές ντουμοειδές puzzle, θα έλεγα να το τσεκάρεις. Υπάρχουν και ανώμαλοι στον κόσμο αυτό. Άμα σε ψήνει να ψάχνεις να βρεις ποιο θα είναι το επόμενο πήδημα, για να μην πεθάνεις, τσεκαρέ το επί 2. Αν τα νεύρα σου δεν είναι καλά, θα πρότεινα να το αφήσεις στην άκρη και να πάμε για μπυρίτσες, γιατί 3 ώρες υπερορία είναι αρκετές. Στα θετικά του παιχνιδιού έχουμε τα γραφικά και τη μουσικούλα. Στα αρνητικά έχουμε τα deaths, τα πολλά deaths και τα συνεχόμενα deaths και ένα υπερόπλο με 30 βολές που δεν βρίσκεις κακό να σκοτώσεις.